Κόρνερ με τον Μενδρινό στο δεύτερο δοκάρι, εκεί όπου κερδίζει το πέναλτι από τον Ντομίνγκες. Είναι ο Ριόλ, νομίζω. Για να δούμε. Ή ο Λαζαρίδης. Ένας από τους δύο είναι. Εδώ το βλέπουμε και πάλι. Δείτε, ο Ντομίνγκες πρόκειται το Λαζαρίδη. Δίνει αμέσως το πέναλτι χωρίς να το σκεφτεί ο Μπέμπεκ, και ο Άρης έχει την ευκαιρία να φέρει το παιχνίδι στα ίσια. Είναι ξεκάθαρο, δείτε το τράβημα της φανέλας από τον Ντομίνγκες στον Λαζαρίδη. Καθαρή περίπτωση πέναλτι, το οποίο ο Κροάτης σφύριξε άμεσα, καθώς είχε καθαρή εικόνα της φάσης και είδε το τράβημα του Ντομίνγκες στο Λαζαρίδη. Ο Κόκε παίρνει την μπάλα. Ο παίκτης που έδωσε το προβάδισμα στον Άρη στο δεύτερο λεπτό έχει τώρα την ευκαιρία στο 51ο να ξαναβάλει την ομάδα του στην διεκδίκηση της νίκης. Ο Κόκε απέναντι στον Ντεχέα. Ο Κόκε που πλασάρει γκολ. Εύστοχα εκτελεί το πέναλτι ο Σέρχιο Κόκε, και στο 51 ο Άρης είναι και πάλι μέσα στο παιχνίδι, με τον Ισπανό να εκτελεί εύστοχα το πέναλτι. Έξαλλοι οι πανηγυρισμοί από τους φίλους του Άρη. Βλέπετε ξανά το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Κόκε. 2-2, ο Άρης ισοφαρίζει την Ατλέτικο Μαδρίτης. Εξαιρετικά αφιερωμένο στους οπαδούς του Άρη το δεύτερο προσωπικό γκολ του Σέρχιο Κόκε, ο οποίος δείχνει ότι είχε καθαρό μυαλό σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, ότι είχε καλύτερη μεσοαμυντική λειτουργία, ότι είχε περισσότερα τρεξίματα, καλύτερες αλληλοκαλύψεις, συνέπεια να μην αφήσει στην Ατλέτικο να τον απειλήσει ιδιαίτερα. Ο Άρης σε λίγο θα κάνει για τη δεύτερη αλλαγή προς τη εκτέλεση του κόρνερ. Η μπάλα εκεί όπου έχει την ευκαιρία για να πάρει τη νίκη με τον Τσέζαρε. Συνεχίζει τη φάση. Γκολ! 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 3-2 στο 81. Στο 81 με τον Λαζαρίδη. Τον βλέπετε και δείτε τι γίνεται και στις κερκίδες του Βιτέντε Καλδερών. Ένα κουβάρι οι παίκτες του Άρη πανηγυρίζουν το γκολ του Λαζαρίδη, με το οποίο ο Άρης έχει τη δυνατότητα να φύγει νικητής από το Βιτέντε Καλδερών και να πετύχει μία από τις μεγαλύτερες νίκες στην ιστορία του, μία από τις μεγαλύτερες νίκες στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου. Δείτε ξανά τη φάση από την οποία ο Άρης παίρνει το γκολ από τον Λαζαρίδη και προηγείται στο 81 3-2 από το κόρνερ του Κασναφέρη. Ο Χιά δεν μπορεί, γυρίζει εκεί ο Μίσελ, δεν μπορούν να διώξουν οι παίκτες της Ατλέτικο, και έρχεται ο Λαζαρίδης να σκοράρει και να δώσει το προβάδισμα στον Άρη με 3-2. γράφει ιστορία απόψε ο Άρης, δεν είναι υπερβολή.